Ναός Αγίου Πέτρου των Δομινικανών στην παραλιακή του Ηρακλείου. Γιατί τον αναφέρω? 26, 27, 28 Μαΐου στο επίκεντρο θα είναι Βάλς νούμερο 6. Κυρία Μαρία Κουβίδη, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κυρία Δουλγεράκη, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Καλά να είστε, και εμείς σας ευχαριστούμε που αποδεχθήκατε την πρόσκλησή μας. Λοιπόν, ναι, για δώστε μας Βάλς νούμερο 6. Πολύ ωραία, ναι. Ερχόμαστε στο Ηράκλειο με αυτή την παράσταση και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό, γιατί έχω πολλά χρόνια να φέρω μια παράσταση στο σπίτι μου, στην ουσία, στο Ηράκλειο. Και είναι μια ιστορία που ήθελα πάρα πολύ να την μοιραστώ και να την πω και στη δική μου πόλη. Επιλέξαμε αυτόν τον χώρο και με πολύ αγώνα καταφέραμε να τον αποκτήσουμε για την παράσταση αυτή, γιατί ταιριάζει πάρα πολύ με το όλο σκηνικό και την ατμόσφαιρα που θέλαμε να δημιουργήσουμε. Το Βάλς νούμερο 6 είναι ένα έργο που πραγματεύεται την έμφυλη βία και την κακοποίηση, ένα δυστυχώς φλέγον θέμα στις μέρες μας, πολύ επίκαιρο, μακάρι να μην ήταν. Αλλά το πραγματεύεται με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο, δηλαδή για μένα είναι σαν ένα παραμύθι για ενήλικες, για να καταφέρουμε μέσα από αυτή την ατμόσφαιρα και την αισθητική απόσταση που μας προσφέρει, να επεξεργαστούμε λίγο όλο αυτό το κλίμα και το συλλογικό τραύμα που νομίζω ότι βιώνουμε αυτή τη στιγμή ως κοινωνία και κυρίως ως γυναίκες εμείς, ως κορίτσια, ως θηλυκότητες. Παρόλα αυτά δεν πρόκειται για μια παράσταση η οποία έχει κάποιο διδακτικό χαρακτήρα ή έχει μόνο σκοτάδι, είναι ακριβώς το αντίθετο. Στην ουσία, μέσω αυτής της παράστασης γιορτάζουμε κάπως το λύσιμο και το σπάσιμο της σιωπής και τα στόματα που ανοίγουν και μοιράζονται ιστορίες, γιατί και η Σόνια είναι ένα τέτοιο κορίτσι που κουβαλάει ένα τραύμα, αλλά που στην ουσία καταφέρνει εν τέλει να το μοιραστεί, να ενώσει τα κομματάκια, να θυμηθεί, να το βγάλει στο φως και να το αφήσει πίσω της και να φύγει ολόκληρη από αυτό και να μπορέσει να συνεχίσει. Όλες οι κουβέντες σας από ένα μήνυμα, η κάθε μία από ένα μήνυμα πραγματικά. Ο χρόνος, θα μου επιτρέψετε να διαβάσω αυτό που λέτε και στο δελτίο τύπου, κυρία Κουβίδη. Ο χρόνος για τη Σόνια σταμάτησε στην ηλικία των 15. Δεν μεγάλωσε ποτέ. Τώρα ξυπνάει. Σε ένα μη χρόνο και ένα μη τόπο. Η μνήμη της δεν τη βοηθάει. Μέσα στο κεφάλι της. Μισά πρόσωπα. Ένα φόρεμα, ψήγματα από εικόνες και φράσεις, φαντασία και πραγματικότητα μπερδεύονται, μέχρι να βρει την άκρη και να αρχίσει να ξετυλίγει το κουβάρι. Οι αναμνήσεις μου γυρνούν σε κομματάκια. Μόλις πριν ένα λεπτό ήμουν μικρό κοριτσάκι. Η Σόνια παλεύει με όλους και με όλα και μαζεύει τα κομμάτια της για να συνθέσει την ιστορία της και να πάρει πίσω αυτό που της ανήκει, τον εαυτό της. Μη λέτε θύμα, το όνομά της να λέτε. Θέλω το όνομά της. Μια ιστορία για το τέλος της σιωπής. Για τα κορίτσια που παλεύουν με το σκοτάδι τους και βγαίνουν στο φως. Κάθε λέξη ένα μήνυμα, κυρία Κουβίδη, επιμένω. Σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Η ουσία είναι ότι εμείς θέλαμε να πούμε πολύ αυτή την ιστορία και με συγκινεί πολύ που καταφέραμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί ήθελα πραγματικά να ενώσουμε κάπως τις φωνές μας με όλο αυτό που γίνεται και να φτιάξουμε μια παράσταση που θα έχει έναν λόγο ύπαρξης. Ο Κωνσταντίνος ο Φάμης στη σκηνοθεσία στο μεταξύ έχει φτιάξει μια υπέροχη ατμόσφαιρα κόντρα σε όλο αυτό που συμβαίνει, κόντρα σε όλο το σκοτάδι, ο οποίος από την αρχή μου είχε πει: Μαρία, δεν με ενδιαφέρει μια παράσταση που θα αρχίσει με σκοτάδι και θα τελειώνει με σκοτάδι, όπως δεν μας ενδιαφέρει και στη ζωή. Με ενδιαφέρει μια παράσταση που θα μας βγάλει όλους στο φως. Και το τήρησε αυτό και το έχει κάνει και πραγματικά το θεωρώ μεγαλειώδες που το έχει καταφέρει για αυτή την ιστορία και του οφείλω πάρα πολλά για αυτή την παράσταση. Και επιμένω στο ότι, γιατί πραγματικά αυτό για μένα είναι το θέμα, ότι δεν προσπαθήσαμε να πούμε κάτι διδακτικό ή σκοτεινό, θέλαμε απλώς
να φτιάξουμε κάτι σαν μια γιορτή για όλο αυτό το φως που βλέπω ότι πάει να γίνει κάτι πολύ καλό. Επιβράβευση δηλαδή, έτσι, να επιβραβεύσετε το φως, να επιβραβεύσετε αυτό το οποίο γίνεται αυτή την ώρα με τα στόματα τα οποία ανοίγουν, με τα παράθυρια τα οποία ανοίγουν για να μπει το φως, ακριβώς, με τις πόρτες ακριβώς. που ανοίγουν, με τη σιωπή που σπάει. Αυτή είναι η επιβράβευση, κυρία Κουβίδη. Ακριβώς. Αυτή την ώρα η παράσταση ανεβαίνει κάπου αλλού. Η παράσταση είχε ανέβει το χειμώνα τώρα στην Αθήνα, στο ξενοδοχείο Μπάγκιον, που είναι στην Ομόνια, ένα διατηρηταίο κτίριο, παλιό ξενοδοχείο, υπέροχος χώρος. Και αυτός ήταν και ο λόγος που όταν κατεβήκαμε στο Ηράκλειο με τον Κωνσταντίνο το σκηνοθέτη να ψάξουμε έναν χώρο, επιλέξαμε και επιθυμούσαμε πάρα πολύ να γίνει στον Άγιο Πέτρο, γιατί και τον Μπάγκιον τον επιλέξαμε για τον εξής λόγο. Ένα τεράστιο κτίριο με μεγάλη ιστορία που φιλοξενεί ένα μικρό πλασματάκι που προσπαθεί να ακουστεί και κουβαλάει ακόμα και στους τοίχους και παντού την ιστορία του αυτή. Είναι σαν ένα πλάσμα το οποίο είναι καθυλωμένο στον χρόνο και ένα με αυτόν τον χώρο και δείχνει λίγο το πόσο μικροί μπορεί να είμαστε μπροστά σε όλη αυτή την κατάσταση. Και χαιρόμαστε πολύ που τον έχουμε αυτό το χώρο για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Τρεις μέρες, τρεις παραστάσεις, κυρία Κουβίδη, έτσι. Ναι. 26, 27, 28 του μήνα. Ακριβώς. Σαφέστατα χορηγός επικοινωνίας όμιλος Κρήτη TV. Βεβαίως. Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο, ώρα έναρξης 9 και 4. Ακριβώς. Ωραία. Λοιπόν, το ραντεβού για τον Άγιο Πέτρο. Τον Ιερό Ναό του Αγίου Πέτρου των Δομινικανών στην Παραλιακή Λεωφόρο, τις ημερομηνίες που μόλις ακούσατε, 26, 27 και 28 Μαΐου, τρεις παραστάσεις. Δεν ξέρω αν έχετε κάτι να προσθέσετε πάνω σε όλα αυτά τα οποία μας λέτε και τα μηνύματα που τόσο ή με τόση αξιοπρέπεια, καθαρά, ξεκάθαρα, χωρίς φανφάρες, χωρίς οτιδήποτε άλλο περνάτε, κυρία Κουβίδη. Θέλω απλώς να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτό το βήμα και να πω απλώς το τελευταίο ότι υπάρχει μια προπόληση στο Viva, υπάρχει ένα τηλέφωνο κρατήσεων, θα υπάρχουν και εισιτήρια την ώρα εκείνη στο χώρο. Αυτό για τα πρακτικά του θέματος. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ, κυρία Βουλγεράκη. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα.